Έκκληση στους παραγωγούς να ελέγχουν τις φυτείες τους απίφθινε ο εντεταλμένος σύμβουλος του Περιφερειάρχη για Αγροτικά Θέματα, Χρήστος Σιδερόπουλος, ώστε αν χρειαστεί να προβούν σε ψεκασμούς για το πράσινο σκουλίκι. Βρισκόμαστε στην μεγαλύτερη διαδικασία του καλοκαιριού όσον αφορά το καλαμπόκι και το μπαμπάκι και τη βιομηχανική ντομάτα. Τα προϊόντα αυτά πάνε πάρα πολύ καλά. Ήταν μια πάρα πολύ καλή χρονιά. Δεν είχαμε πολλές βροχές και περιπτώσεις όπου δεν θα είχαμε καλές φροντίδες. Οι αγρότες ανέβασαν την διαδικασία να φροντίσουν αυτές τις καλλιέργειες. Αυτή τη στιγμή όμως από την πλευρά της διεύθυνσης της Περιφέρειας Θεσσαλίας με την έννοια της παρακολούθησης της διαδικασίας του πράσινου σκουλικού και του ρόδινου, έχουμε σημάδια τα οποία μας λένε ότι οι αγρότες πρέπει να αρχίζουν να προσέχουν αναπεριοχές. Νομίζω ότι πήγαμε αρκετά καλά με την έννοια να προστατεύσουμε το προϊόν. Δεν γίνανε ξαφνικοί ψεκασμοί με βαριά φάρμακα. Θα έλεγα ότι έχει τώρα την πολυτέλεια ο παραγωγός να κάνει καλές φροντίδες. Αν χρειαστεί να γίνουν σε κάποιες μεμονωμένες περιπτώσεις ψεκασμοί, είπε ο κ. Σιδερόπουλος, οι παραγωγοί θα πρέπει να χρησιμοποιήσουν μόνο εγκεκριμένα φάρμακα και να λάβουν όλα τα αναγκαία μέτρα για την προστασία του περιβάλλοντος. Να κάνουμε τις φροντίδες που πρέπει να κάνουμε με τα ενδεδειγμένα φάρμακα, αυτά τα οποία έχουν άδεια και όχι με παράνομα, το λέω ευθέως, και ότι πρέπει να προσέξουμε το περιβάλλον. Από την πλευρά μας πρέπει για τον πράσινο να δείξουμε πάρα πολύ μεγάλο σεβασμό στο περιβάλλον και προστασία, γιατί είναι φάρμακα τα οποία είναι πάρα πολύ δυνατά, πρέπει να προσέξουμε, αλλά και ο πράσινος πολεμιέται μόνο με αυτή τη διαδικασία. Προσεκτικούς ψεκασμούς και συντονισμένα από τους αγρότες.